Ο υπουργός Υπεχορδέ, κύριος Σουφλιάς, πως γνωστό είναι Σαρακατσάνος, μας έστειλε ένα σύντομο χαιρετισμό για την εκδήλωσή μας, τον οποίο και θα σας αναγνώσω. Φίλες και φίλοι, θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση που μου απευθύνατε. Δυστυχώς, ανηλυμένες υποχρεώσεις δεν μου επιτρέπουν να παραστώ στις εκδηλώσεις σας. Είναι τεράστια επιτυχία το γεγονός ότι ο δραστήριος σύλλογός σας αποκτά ιδιόκτητο χώρο. Επίσης, πρέπει να σας συγχωρώ για την εκδήλωση που διοργανώνεται για τη Σαρακατσάνα, καθώς πρωτοβουλίες σαν κι αυτήν κρατούν ζωντανές τις μνήμες και έχουν σημαντικό εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Σας εύχομαι καλή δύναμη. Η καλεσμένη της εκδήλωσής μας, κυρία Ευγενία Τζουμάνη, Γενική Γραμματέας Ισότητος του Υπουργείου Εσωτερικών, Δημόσιας Διοίκησης και Αποκέντρωσης, δεν μπόρεσε να παρευρεθεί στην εκδήλωσή μας για προσωπικούς λόγους. Μας έστειλε όμως ένα μικρό χαιρετισμό για την εκδήλωσή μας, ο οποίος είναι ο εξής. Λυπάμαι ιδιαίτερα γιατί απρόβλεπτος λόγος δεν μου επέτρεψε να είμαι μαζί σας σήμερα και να μοιραστώ τα συναισθήματα της σημερινής ημέρας. Με μεγάλη ικανοποίηση χαιρετίζω τη σημερινή εκδήλωση, ιδιαίτερα επειδή αφορά τη Σαρακατσάνα γυναίκα, από την οποία έχω την τύχη και την τιμή να έχω την καταγωγή. Ιδιαίτερα συγχαρητήρια αξίζουν στο Σύλλογο για την πρωτοβουλία του να αφιερώσει αυτή την εκδήλωση στη γυναίκα. Η εκδήλωσή μας συνεχίζεται με την ομιλία της κυρίας Μπάτσιου Άμσιου Παναγιώτας, φιλόλογου θεολόγου, με θέμα «Η Σαρακατσάνα, πρότυπο ενάρετου και ευσεβούς βίου για τη σύγχρονη γυναίκα». Αξιότιμοι εκπρόσωποι των αρχών, εκλεκτό μας ακροατήριο, ευχαριστώ πολύ τον Σύλλογο Σαρακατσαναίων για αυτή τη διοργάνωση που με χαροποίησε ιδιαίτερα, τον πρόεδρο του Συλλόγου, κύριο Τσαρούση, που με κάλεσε και μου εμπιστεύτηκε να αναλάβω την οδηγία για τη σημερινή εκδήλωση. Το θέμα μας είναι αυτό που προαναγγέλθηκε. Η Σαρακατσάνα, πρότυπο ενάρετου και ευσεβούς βίου για τη σύγχρονη γυναίκα. Είναι ένα θέμα βέβαια που το αναπτύξαμε και σε άλλες πόλεις. Πριν από κάνα 2 χρόνια, σε μια κατάμεστη αίθουσα, ένα θέατρο μεγάλο στη Λάρισα, μιλήσαμε πάλι για το ίδιο θέμα. Θα παρακαλούσα, επειδή και από τη φύση μου είμαι ισχνόφωνη, αλλά και επειδή είναι και πολύ ενοχλητικό, ας κλείσουμε παρακαλώ τα κινητά. Η Σαρακατσάνα γυναίκα, υπόδειγμα αυτοπάρδησης, αποτελούσε το θεμέλιο λίθο όλου του οικοδομήματος που ονομάζουμε Σαρακατσάνικη κοινωνία. Ήταν μια αφανής ηρωίδα της καθημερινής ζωής που συμφιλιβόταν ανάμεσα στο καθήκον και τη σκληρή δουλειά, υπηρετώντας με προσήλωση την οικογένεια και συχνά ανταποκρινόμενη επικουρικά στις ανάγκες και της στάνης. Παρά την αγραμματοσύνη της, είχε ανεπτυγμένη και την αυτοεκτίμηση και αυτό που οι ψυχίατροι ονομάζουν συναισθηματική νοημοσύνη. Τη δυνατότητα δηλαδή να ελέγχει τα συναισθήματά της και κυρίως τα αρνητικά. Προτιμούσε την προοπτική της πετυχημένης εκείνης οικογένειας που θα εξασφάλιζε τη συναισθηματική ασφάλεια στα παιδιά της από τη δική της καλοπέραση και την προσωπική της ευτυχία στη ζωή. Από παιδούλα η Σαρακατσάνα μάθαινε να είναι άτομο όχι της ίσονος προσπαθίας όπως τα παιδιά μας σήμερα, αλλά της υπέρμέγιστης προσπάθειας. Και θα δούμε παρακάτω γιατί στον υπερθετικό που λέμε εμείς οι φιλόλογοι μέγιστος, βάλαμε και μια επίδραση, τον κάναμε υπέρμέγιστο. Καθώς το βασικό μέσο διαπαιδαγώγησης των παιδιών της είναι η προβολή προτύπων και η ορμήνια, δηλαδή οι συμβουλές από την οικογένεια, το κοριτσάκι, για παράδειγμα, έχει ολοζώντανο το πρότυπο της μάνας στη ζωή. Η Σαρακατσάνα λοιπόν, μοναδικά φιλόφωνη, εργατική, οπλισμένη με υπομονή και αντοχή χωρίς όρια,
Πρικισμένη με φαντασία και καλλαισθησία, ανταποκρινόταν όχι μόνο στις υποχρεώσεις κάθε νοικοκυράς της εποχής της, αλλά και στις ανάγκες ενός νοικοκυριού, πρακτικού, λιτού και πανέμορφου, καθώς και στις ενδυματολογικές ανάγκες ολόκληρης της φαμίλιας της. Όλη σχεδόν η κοπιαστική επεξεργασία του μαλλιού, ώσπου να γίνει στιμόνι και υφάδι για τον αργαλιό, παμπάλαια ελληνική τέχνη και ιδιαίτερα δύσκολη, να θυμηθούμε λιγάκι την Πινελόπη από την Οδύσσεια, ήταν αποκλειστικά δική της δουλειά. Από τα χέρια της έβγαιναν οι φλοκάτες, μονόχρωμες ή με εξόμπλια, με σχέδια δηλαδή, καλύματα, τορβάδες, μαξιλαροθήκες, τα αντρικά ρούχα, η δική της φορεσιά, επίσημη ή πρόχειρη, πένθυμη ή νηπιάτικη. Όλα φτιαγμένα με πολύ μεράκι και κόπο. Η Αγγελική Χατζημιχάλη, σε έργο της που εκδόθηκε γύρω στα 1955, γυναίκα που συμμερίστηκε πολύ τη ζωή της Σαρακατσάνας, αναφέρεται με θαυμασμό στην ποικιλική τέχνη που γίνεται από γαϊτάνι, κορδόνι δηλαδή ραμμένο στο ύφασμα, για να στολίσει εξωτερικά μάλινα ρούχα. Στο κέντημα, σε πουκάμισα, φούστες και ποδιές των γυναικών, τονίζει η γυναίκα την απλότητα στο υλικό, στο χρώμα και στο σχέδιο. Τα διακοσμητικά θέματα των ομάδων αυτών είναι, χωρίς να μεταχειριστώ υπερβολή, γράφει μεγάλη λαογράφος, από τα αγνότερα ελληνικά μοτίβα που βρίσκουμε στην ελληνική και ενδυτική και θεωρεί ένα από τα πιο σοβαρά αποδεικτικά στοιχεία της ελληνικής μας καταγωγής τα διακοσμητικά θέματα αυτών των κεντημάτων μας. Το μεανδρικό κόσμημα, παραδείγματος χάρη στο μανίκι, το πλειονοτό ζιγζάκ, γνωστό από τη βυζαντινή διακοσμητική και την αρχαία ελληνική τέχνη, τα κεντήματα της τραχηλιάς, εξάρτημα που καλύπτει το λαιμό, που έχουν συνήθως σταυρικά σχήματα δηλαδή σταυρού. Ήταν απαραίτητη αυτή η σύντομη αναφορά, έστω και αποσπασματική, γιατί αποτελεί και αυτή η λεπτοδουλειά δείγμα του χαρακτήρα της δραστηριότητάς της υπομονής της φαντασίας της αντοχής της και της αγάπης της για ό,τι πιο ωραίο, πρωτότυπο και παράλληλα λιτό και λειτουργικό. Όσο και αν μας φαίνεται παράξενο, η ηθική και η αρετή της νέας ταυτίζεται συχνά με τη γνώση όλης αυτής της δουλειάς που προαναφέρθηκε και που είναι και τέχνη μαζί. Έτσι, νέος που θα διαλέξει για σύζυγο γυναίκα που δεν κατέχει από κέντημα αγνέσιμων και αργαλιών, όσα ψυχικά ή πνευματικά χαρίσματα κι αν διαθέτει υποψήφια, αυτός θεωρείται αποτυχημένος. Είναι η άποψη που απηχεί και το γνωστό τρίστιχο. Πώς το έπαθα και αγάπησα μια κόρη από τα ξένα, που δεν γνωρίζει παραγαλιό, τη ρόκα δεν την ξέρει. Γελάστηκα από τα νιάτα της και από το τρανό της σόι. Είναι γνωστό πως το συνεκτικό κρίκο ανάμεσα στα μέλη της πατριαρχικής οικογένειας τον αποτελούν οι γεροντότεροι στην κοινωνία μας. Σε αυτούς οφείλουν όλη η αγάπη, υπακοή και απόλυτο σεβασμό, μικρή και μεγάλη. Αυτός ο σεβασμός ήταν σχεδόν κανόνας για τα κορίτσια ιδιαίτερα που μιλούσαν και κοκκίνησαν από ντροπή. Η ντροπαλοσύνη, αυτό που στα αρχαία ελληνικά οι φιλόλογοι λένε εδώ, μαρτυρούσε κορίτσι με καλή ανατροφή και όμορφο ψυχικό κόσμο. Είναι αυτό που οι ίδιοι ονομάζουν σέβαση και σαν αρετή συνόδευε τη γυναίκα σε όλη της τη ζωή, ακόμη και όταν αισθανόταν η γυναίκα ιδιαίτερα αδικημένη ανάμεσα στο σωρί του άντρα της. Όλοι ξέρουμε πως οι γονείς αποφάσισαν για το ποιον θα παντρευτεί η κόρη ή και ο γιος. Συχνά μπορεί να μην γνώριζε καθόλου τον γαμπρό. Έκανε όμως υπακοή η κόρη και έδειχνε εμπιστοσύνη στην κρίση και επιλογή της οικογένειάς της. Η αγνότητα της κοπέλας, όπως απηχείται και στο παλιό και γνωστό τραγουδάκι «Άσπρη βαμβακιά», η εργατικότητα και το καλό της όνομα, η καλή της φήμη, ήταν οι βασικές προϋποθέσεις να επιλεγεί για νύφη από το σώρο του γαμπρού.
Ανάμεσα στους άγραφους νόμους της σαρακατσάνικης κοινωνίας, η τιμή με τη στενότερη και την ευρύτερη σημασία του όρου για τη Σαρακατσάνα αποτελούσε τον πλέον απαράγραπτο κανόνα. Η νέα που αγωνίστηκε για την τιμή της, την αξιοπρέπειά της και την αγνότητά της θα ανταμυφθεί ιδιαίτερα από το σόλ του γαμπρού, γινόμενη επίσης αντικείμενο τιμής και σεβασμού, και πολλά από τα έθιμα της χαράς του γάμου είναι ενδεικτικά για τον αλληλοσεβασμό στη σαρακατσάνικη κοινωνία. Επειδή όμως ο χρόνος που μου παρέχεται στο βήμα είναι συγκεκριμένος, πολύ λίγο θα αναφερθώ σε εκείνα τα έθιμα από τα οποία μπορούμε να χαρακτηρίσουμε πάρα πολύ καλά τη γυναίκα, τα έθιμα της χαράς, τα φορτωμένα από μια συγκινησιακή, τα γεμάτα από μια συγκινησιακή φόρτιση, που όσοι τη ζήσαμε, ας ήμασταν και μικρά παιδιά, δεν θα τη ξεχάσουμε αυτή τη φόρτιση ποτέ. Απλώς, εντελώς έτσι περιληπτικά, αναφέρουμε στις προσφωνήσεις αφέντης και αφεντάκους για τα κουνιάδια, κυρά και κυρούλα για τις κουνιάδες, για έναν κόσμο που έτρεφε απεριόριστη εκτίμηση, τη φαμίλια του άντρα της. Η ανάγνωστη, κακή και ζηλόφθονη συμπεριφορά στην ύφη αποτελεί εξαίρεση στον κανόνα, όπως και η βίαιη και απαράδεκτη συμπεριφορά του άντρα προς τη γυναίκα είναι και αυτή παράβαση, θα έλεγα, ενός κανόνα. Άλλωστε, οι παραγωγικές συμπεριφορές δεν θα εκλείψουν ποτέ από τις ανθρώπινες κοινωνίες. Εδώ δεν ήρθαμε για να εξοραίσουμε τα πράγματα, αλλά για να κάνουμε μια προσέγγιση της αλήθειας. Ο σύζυγος πάλι μπορεί να αντικαταστήσει το βαπτιστικό της όνομα με το δικό του, Κώστενα, Γιώργιανα κλπ. Αλλά γι' αυτόν είναι η ισόβια κυρά. Και το λέει με κρυφή περηφάνεια, καθώς το κουμάντο στο μεγαλύτερο μέρος το έχει στα χέρια της η κυρά. Η γυναίκα δηλαδή, όπως και η ανατροφή των πολλών παιδιών τους, στηρίζεται κατεξοχήν στη δική της προσπάθεια. Η Σαρακατσάνα δεν είναι ένα άβολο τυφλά υποταγμένο στον άντρα, όπως πολλοί υποστήριξαν κατά καιρούς. Δεν έχουμε το χρόνο να αναλύσουμε τα συναισθήματά της και να ερμηνεύσουμε ίσως τη φαινομενικά δουλική στάση της, δουλική κρίνοντας με τα σημερινά δεδομένα, απέναντι στον άντρα της, σε έναν άντρα που θεωρητικά περισσότερο εκείνος είχε την αρχηγική θέση στη φαμίλια του, όταν η γυναίκα τον αποκαλούσε αφέντη, σημειωτέων ότι οι αφέντη αποκαλούν και τον Χριστό. Να θυμηθούμε λιγάκι το γνωστό δημοτικό τραγούδι των Κολοκοτρωναίων. Ο τίτλος αυτός, χωρίς να υποδηλώνει κατεξουσιαστικές τάσεις σε βάρος της, βεβαιώνει πως η υποταγή εν αγάπη στο σύζυγό της ήταν συνειδητή της επιλογή. Έτσι, έξυπνα η Σαρακατσάνα πετύχαινε την ισορροπία των σχέσεων μεταξύ τους, αλλά και ανάμεσα στην ευρύτερη οικογένεια, που ξέρουμε πόσο μεγάλη ήταν, διατηρώντας την οικογενειακή γαλήνη. Ένα τραγουδάκι σπάνιο στη μελωδία και αριστουργηματικό κατά τους ειδικούς σε νοήματα, εικόνες και στίχο, που παρουσιάζει τη Σαρακατσάνα γυναίκα με καντήλα να καίει μπροστά στην τάβλα, το στρωμένο τραπέζι του αφέντη της, απαντάει σε σχετικά ερωτήματα, προβάλλοντας τυλιτά τον πλούτο των συχνά ανέκφραστων αισθημάτων αυτής της γυναίκας. Αφέντη μου, στην τάβλα σου χρυσή καντήλα καίει. Δίχως αλσίδα κρέμεται, χωρίς αέρα σιώτη, σύεται. Αν ρίξεις λάδι και νερό, φέγγει την αφεντιά σου. Αν ρίξεις λάδι καθαρό, φέγγει τον κόσμο ούλου. Η αυθεντική ερμηνεία αυτών των στίχων για όσους έχουν σχετικά βιώματα προξενεί ρίγος. Για τους αμήλυτους όμως θα ήταν ένα ανιαρό κλαψούρισμα. Συγγνώμη.
Η Σαρακατσάνα γυναίκα από τις πρώτες μέρες του έγγαμου βίου όφιλε να ακολουθήσει μια ζωή αυστηρά πειθαρχημένη και ιεραρχημένη, με ένα ωράριο εργασίας πέρα για πέρα εξοντωτικό. Είναι λογικό αυτό, γιατί πέρα από τις ασχολίες της, που είχε σαν ελεύθερη κοπέλα, από τη στιγμή που δημιουργεί η οικογένεια, ο κόπος και οι ευθύνες της αυξάνονται δραματικά. Η καθημερινή φροντίδα πολλών παιδιών, η καλή αγωγή τους για την φιλότεχνη και φιλόστορη αυτή μάνα, η αγώνιστη προσφορά της στα ηλικιωμένα πεθερικά της ή και σε αντραδέρφια που είχαν οποιαδήποτε ανάγκη, αποτελούσαν πια καθήκον για την ύφη Σαρακατσάνου. Έτσι, η σκληρή δουλειά, η προσήλωση στην ευρύτερη πια οικογένεια και η υποταγή στους άγραφους μόνους της σαρακατσάνικης κοινωνίας συχνά τη συνέφλιβαν και τη γέραζαν πρόωρα, όπως πολύ σωστά αναφέρει στο βιβλίο του «Ζωή και παράδοση των Σαρακατσαναίων» ένας άλλος φιλόλογος, πολύ έντιμος Σαρακατσάνος, με πολλές έρευνες, ο Ευρυπίδης Μακρύς. Εδώ θα μου επιτρέψετε να αναφέρω έτσι δύο παραδείγματα χαρακτηριστικά για αυτό τον φόρτο εργασίας της γυναίκας που όμως τα κατάφερνε και τα έβγαζε πέρα. Η μια εικόνα, ίσως η παλιότερη, στους παλιότερους μάλλον, είναι γνωστή, την κατέθεσε ο κύριος Γεννιώτης, ο Θόδωρος, σε μια άλλη εκδήλωση και μου έμεινε, γιατί κάτι μου θύμιζε. Θυμάμαι, λέει, τη μάνα μου, όταν κατά τον είναι ο γένος, έτσι, δηλαδή η γέννη των ζώων. Κατά τον γένο, κάποιες πρατίνες, προβατίνες, άφηκαν τα μια τους, λέει, κάνα 2-3 χιλιόμετρα μακριά από τον Ανδρή. Και την είδα να ζώνεται μια κοντόκαπα με ένα σχοινί λεπτό στη μέση, να παίρνει 3-4 νεογέννητα αρνάκια μέσα στο κόρφο της, να βάζει και κανένα δυο σοντορβά πίσω στην πλάτη της, να κρατάει και κανένα δυο στα χέρια της, για να μπορούν, μυρίζοντας οι προβατίνες που ξέμειναν, να την ακολουθήσουν και να τις φέρει μέχρι τον Ανδρή. Με χιόνια, με πάγους, με στράτες, όχι δημόσιους δρόμους και ασφαλτοστρωμένους μέσα από στράτες, κακοτράκιαδες περιοχές. Αυτή ήταν η μία εικόνα που μου έμεινε σε μια αντίστοιχη έτσι εκδήλωση. Το άλλο είναι και λίγο σλόγαν και το συγκράτησα και είπα έτσι για να σπάσουμε και την ατμόσφαιρα λίγο. Το κατέθεσε κάποια πρόεδρος, νομίζω, η κυρία Σοφία Μόχτη, πρέπει να είναι από το σόι του Υπουργού, στην αντίστοιχη εκδήλωση της Λάρισας. Είπε λοιπόν, μια αστή, λέει, γνωστή της και συγγενής της από τη Λάρισα, κουμπάριασε με κάποια σαρακατσάνικη οικογένεια. Πήγαινε κάπου και τους συναντούσε για να κουβεντιάσει και λίγο τη Σαρακατσάνα, να δει και τα παιδιά. Κάθε φορά που πήγαινε όμως, η Σαρακατσάνα ήταν τόσο δυσχολημένη που δεν έμενε χρόνος για να πούν και κανένα δυο κουβέντες, να κουβεντιάσουν όπως το λένε. Απογοητευμένη η πολίτισσα, η αστή, την επόμενη φορά πήγε μόνο για 1-2 ώρες και αποφάσισε να φύγει αυθημερών στην πόλη. Λέει ο Σαρακατσάνος ο κουμπάρος με παράπονο. Καλά κουμπάρα, γιατί δεν κάθεσαι να κουβεντιάσουμε λίγο, να δεις και την κουμπάρα σου. Άστα κουμπάρα, λέει. Αυτό που κατάλαβα από εσάς είναι κάλλιο να είσαι σκλάβα του Πασά παρά γυναίκα του Σουφλιά. Κι όμως, η σκληράδα του βίου αυτής της γυναίκας δεν σκότωνε την τρυφερότητα που όφιλε να έχει για τα παιδιά που την περικληγύριζαν. Η φράση με την οποία απευθυνόταν κάθε φορά στο παιδί «Τι φτιάνεις καλημέρας» μου θυμίζει τηρουμένων των αναλογιών το καλημέρα, τον χαιρετισμό «Χριστός Ανέστη χαρά μου» ενός Αγίου Ρώσου, του Αγίου Σεραφείου του Σάβου, έτσι χαιρετούσε. Η εγκράτεια περί τα ερωτικά ανδρός και γυναικός, καθώς και ο τρόπος ζωής της,
κράτησε αλόβητη και άτρωτη τη σαρακατσάνικη οικογένεια από ηθικά σκάνδαλα. Είπα αλόβητη και δεν μπορώ να ξεφύγω και λίγο από το χρόνο, σαν φιλόλογος, να μην σας πω ότι από αυτό το αλόβητη προέρχεται το γνωστό μας ρήμα το σαρακατσάνικο λοβιάζω. Έτσι, μολύνω, μιένω κάτι. Και αυτή η λέξη λοβιτήρ είναι καθαρά ονειρική. Μάλιστα, δηλαδή 800 χρόνια π.Χ. την έχουμε σε γραφτά κείμενα. Τη λόβη και το λοβιτήρ. Όσο κι αν η εργασία βάραινε κατεξοχήν τη γυναίκα, δεν έπαθε στις σχέσεις ανδρός-γυναικός να υπάρχει ισοτιμία. Πρόκειται για μια αρχή που αμφισβητήθηκε από τους ερευνητές, καθώς είναι δύσκολο να σπάσει κανείς τον κώδικα δεοντολογίας αυτής της κοινωνίας και να προσεγγίσει την ψυχολογία των δύο φύλων για να ερμηνεύσει σωστά συμπεριφορές που υπαγορεύονταν από την ίδια την κοινωνία τους ή το ιδιαίτερο εθνικό τους δίκαιο. Η αμφισβήτηση οφείλεται στο μεγάλο φόρτο εργασίας που αναλάμβανε η γυναίκα. Αυτή την άνηση κατανομής στον κόπο και στην εργασία την επισημαίνει και ο μελετητής της σαρακατσάνικης ζωής, Δανός ο γλωσσολόγος Χέγγ, ο οποίος εξέδωσε το έργο του αφού έμεινε κοντά στα σαρακατσάνικα κονάκια και μελέτησε το βίο τους και τη γλώσσα τους γύρω στα 1925. Σήμερα έχω τη χαρά να σας αναφέρω ότι το έργο αυτό ο Σύλλογος Σαρακατσαναίων Υπήρου το μετέφρασε ολόκληρο και όλοι μπορούμε να το προμηθευτούμε για να δούμε πώς ένας Βορειοευρωπαίος που έζησε από κοντά τους Σαρακατσάνους, πώς τους γνώρισε και τι γνώμη αποκόμισε εκείνος. Παίρνω ένα μικρό απόσπασμα από το Χέγγ. Μια μέρα, ο πατέρας και η μητέρα της οικογένειας στην οποία έμεινα παραπονιούνταν ότι είχαν πονοκέφαλο. Ο άντρας, από ό,τι διαπίστωσα λέει στη συζήτηση, γιατί κοιμόταν πολύ, λόγω και της φύσης της εργασίας του. Θυμηθείτε τώρα κανένα πλατανόρεμα και καλοκαίρι και βάλτε με το νου σας τις ώρες. Πρέπει να περνάνε και τις ώρες που κοιμάται ένα βρέφος. Και η γυναίκα, επειδή κοιμόταν πολύ λίγο. Από αυτή τη συζήτηση, λέει ο Χέγγ ο Δανός, πήρα την ευκαιρία να τους προτείνω μια πιο ισότιμη διαίρεση της εργασίας. Όταν τους είπα πως στην Ευρώπη οι άντρες αναλαμβάνουν τις πιο δύσκολες δουλειές και προσπαθούν να απαλλάξουν τις γυναίκες από τη σκληρή δουλειά, με κοιτούσαν και οι δυο με ορθάνυχτο το στόμα. Είναι βέβαιο, συμπεραίνει ο ίδιος τώρα, πως αυτό τους φάνηκε ακατάλληλο και ανήθικο. Όπως είναι βέβαιο ότι με τίποτα δεν αλλάσουν τις ιδέες τους. Αυτή ήταν η γνώμη που σχημάτισε ένας Βορειοευρωπαίος στις αρχές της δεκαετίας του 20ου αιώνα. Από όσα συνολικά προαναφέρθηκαν, να μην πιστέψει κανείς ότι η Σαρακατσάνα και ο Σαρακατσάνος, αναγκάζομαι συχνά να αναφερθώ και στον άντρα, γιατί πήγαιναν πακέτο, όπως είναι σήμερα τα πράγματα, δεν ήταν ανέραστα όντα με απαξιωτική στάση για κάτι που αποτελεί ό,τι πιο όμορφο, πιο ισχυρό και πιο ακατανίκητο για την ανθρώπινη φύση όπως είναι ο έρωτας. Απλώς ήξεραν ότι όταν το επέβαλε η κοινωνία και η οικογένεια έπρεπε να θάψουν εν ανάγκη τα συναισθήματά τους. Δίνοντας προτεραιότητα οι νεόνυμφοι σε μια καθαρά αγαπητική σχέση μεταξύ τους, που ήταν προαποφασισμένοι όμως πια σαν σύζυγοι να την καλλιεργήσουν και να την προστατέψουν πάση θυσία, με σκληρό προσωπικό αγώνα μέσα στη συζυγία τους, έτσι διένυαν ολόκληρη τη ζωή τους. Πολλά τραγούδια της αγάπης απηχούν του λόγου το αληθές. Αναφέρω ενδεικτικά μερικούς στίχους. Στην Πεθερά, που κάνει εκτενή αναφορά για το δυο, να μια άλλη λέξη, δεν λέμε δυος εμείς, λέμε δυο. Από το αρχαίο ελληνικό βίος, που σημαίνει ζωή, για τη Σαρακατσάνη δεν νοιάζονταν τόσο για τα χρήματα, όσο για τη ζωή, για τα ζωντανά τους. Έτσι έμεινε το δυο.
Ρωτάει λοιπόν η υποψήφια νύφια, το δε μου λες μορτεθερά, το δε μου λες μορμάνα, το τίνος είναι κι ως ουνιός ο μαυροκυτρινιάρης, ο άντρας σου είναι νύφη μου, δικό σου μαυρομάτα. Λίγος να φάει τα πρόβατα και ακούδα τα λογάτα, φωτιά να κάψει τα βρόσια του και φλόγα τα φλουριά του, μπροστά στον άντρα του γκαλών, μπροστά στα παλικάρια. Και το άλλο πολύ γνωστό, 3 καλάλια στο δουλειά, δώσ' τον απάνω κόσμο. Η νιώτη και η ομορφιά και το καλό κορίτσι. Το καλός με τη σημασία του αρχαιελληνικού συνόλου, καλός καγαθός, όμορφος δηλαδή εξωτερικά, αλλά και ωραίος ψυχικά. Όπως σε θέματα ηθικής και τιμής, έτσι και σε θέματα ανδρείας και παλικαριάς, αν το απαιτούσε η περίσταση, η γυναίκα μάλλον ήταν και ανώτερη και από τον άντρα. Μετήχε με τον τρόπο της σε όλους τους αγώνες της νεότερης ιστορίας μας, αφανώς όμως. Είναι συγκλονιστικό το παράδειγμα της δέσπος του Λιακατά. Είναι ο γνωστός Γρηγόρης Λιακατάς, από μια οικογένεια ηρωική που έζησε και έδρασε γύρω στα 1816, τότε εντοπίζεται το περιστατικό που θα αναφέρουμε. Το περιστατικό που θα αναφέρουμε το αναγράφει ο Αραβαντινός στα δημοτικά τραγούδια της Υπήρου. Την κόρη, τη μοναχοκόρη του Λιακατά, τη Δέσπο, την άρπαξε ο Αλίπασας για να την πάει στο χαρέμι του, όπως συνηθιζόταν. Πλησίον του Καρβασαρά, κάπου έξω από την Άρτη που την άνε, τροθείς, λέει ο Αραβαντινός, εξαίρετος, τροθείς, χτυπημένος, ας πούμε, από τα βέλη του έρωτα, τι αυτή υπήρξε η φρίκη της ωραίας νεάνιδος και το σάφτη η σεμνότης της, ώστε πριν ή μολυνθεί εκ του άρπαγος, προτού δηλαδή τη λοβιάσει αυτός που την άρπαξε, την 15η ημέρα της αρπαγής της απεβίωσε. Και απεβίωσε είτε από εκούσια ασιτεία, είτε από υπερβολική στενοχώρια. Να αναφερθώ στους προεπαναστατικούς χρόνους. Τελευταία άκουσα από κάποιον έτσι Σαρακατσάνο που ερευνά τα θέματα ότι στην περιοχή του Ολύμπου στα προεπαναστατικά χρόνια είχε επαναστατήσει ο Όλυμπος και καταπνίγηκε η επανάσταση στο αίμα. Όταν εγκατέλειψαν την περιοχή οι επαναστάτες άνδρες για να πάνε πιο πέρα να αμυνθούν, οι γυναίκες και τα γυναικόπαιδα ήταν αυτά που πέρασαν την πόρα. Ανάμεσα σε πολλές γυναίκες ντόπιες, κάποιες Σαρακατσάνες χόρεψαν για άλλη μια φορά το χορό του Ζαλόμου. Στα σαρακατσάνικα κονάκια που αυτή τα διαφαίνεται, στηρίζεται ο νικηφόρος μακεδονικός αγώνας. Δεν το λέμε εμείς που είμαστε σαρακατσάνοι, το λένε όλοι οι χρονογράφοι, το λένε οι ήρωες που πήραν μέρος στον πόλεμο του μακεδονικού αγώνα. Το καταγράφουν ιστορικοί, ότι αν δεν υπήρχε η στήριξη των Σαρακατσαναίων από τα κονάκια στο μακεδονικό αγώνα, το αποτέλεσμα αυτού του αγώνα, η κρίση του αγώνα, θα ήταν αμφίβολη. Σε θέματα τώρα πίστης θρησκευτικής, για να ολοκληρώνουμε, παρά την αγραμματοσύνη της, ήταν ένα βαθιά θρησκευόμενο άτομο. Λες και η ίδια η φύση που την περιέβαλε ήταν για αυτή μυσταγωγός εις Χριστόν. Το ότι όλη η οικογένεια συχνά εστερεί το εκκλησιαστικής ζωής, οφειλόταν στο γεγονός ότι με το σαρακατσάνικο τρόπο ζωής σπάνια τα μέλη της βρίσκονταν κοντά σε χωριό ή εκκλησιά. Συχνά δεν υπήρχε και διαθέσιμος χρόνος για την κατανάγκη πολυάσχολη ζωή της γυναίκας. Θυμάμαι όμως νοσταλγικά την εικόνα με τις νεαρές και πιο μεγάλες σαρακατσάνες να κατηφορίζουν τα κακοτράφαλα μονοπάτια του χωριού μου κατά τις μεγάλες γιορτές της χριστιανοσύνης ή τα ψυχοσάββατα, με τα χέρια γεμάτα να καταφθάνουν χαράματα στο μοναστηράκι της Σύψας, τότε που διακονούσε εκεί ο σιώτατος γέροντας Γιώργος Καρσλίδης. Έλαμπαν τα πρόσωπά τους, άστραφταν οι πλουμιστές στολές, λιγερές και ευθυτενείς, περήφανες, στέκονταν ακίνητες με το κεφάλι χαμηλωμένο,
όσο να τελειώσει η λειτουργία, να γίνει, όπως πολύ σωστά έλεγαν, η απόλυση. Εγώ μικρό κοριτσάκι τις ατένιζα πότε αυτές ονειρά και πότε τις ντόπιες που τις κοίταζα με περιέργεια και νόμιζα πως τα μάτια και τα πόδια τους ήταν στην κυριολεξία καρφωμένα στο έδαφος. Θυμάμαι πως άλλαζε η όψη, πώς γινόταν η λαρή η μορφή του αυστηρού αυτού ασκητή. Την ώρα που τις καλούσε για το αντίδωρο, πότε ονομαστικά και πότε με τη φράση «Έλα Σαρακατσάνα». Και όταν μεγάλωσα και μελέτησα τα σχετικά με τους Σαρακατσαναίους, σκεφτόμουν και πού ήξερε αυτός ο γέροντας, αφού όλοι μας έλεγαν βλάχους. Πού ήξερε, και εμείς αυτό ονομαζόμασταν συχνά βλάχοι, γιατί δεν είχαμε την απαιτούμενη γνώση. Πού ήξερε ο γέροντας ότι εμείς δεν είμαστε βλάχοι, είμαστε κάτι διαφορετικό και μας αποκαλούσε έτσι όπως είμαστε, Σαρακατσάνοι. Η βαθιά ευσέβεια και η πίστη της Σαρακατσάνας, που δεν συνοδευόταν βέβαια από κάποια θεωρητική κατάρτιση, γιατί αυτό αποτελεί συνάρτηση του μορφωτικού επίπεδου, που δεν διέθετε ίδια, συχνά εξαντλείτο στο σταυρό και κανένα πατερημόν, όπως έλεγε να της το μάθουν. Ήταν όμως αναπόσπαστα στοιχεία της προσωπικότητάς της, συνοδεμένα από και καθαρμένη διάνοια και άβολη καρδιά. Η κακότητα, ο φθόμος, η εκδικητικότητα και ό,τι αρνητικό μπορεί να συνοδεύει την ανθρώπινη φύση, σπάνια μόλυνα τη δική της ύπαρξη. Ο αφέντης Χριστός, η Παναγιά μας, την οποία με πολλή εμπιστοσύνη κατέφερε στις δύσκολες προσωπικές της στιγμές, κάποιοι Άγιοι και Αγίες της Εκκλησίας μας και η μνήμη του διδάχου του Αγίου Πατροκοσμά αποτελούσαν το μικρό αγιολογικό κύκλο όπως το διδάχτηκε μέσα στην οικογένειά της. Όλοι οι παλαιότεροι όμως θυμόμαστε πόσο απόλυτη ήταν στην τήρηση της αργίας, της Κυριακής και των εορτών, παρά τα πολλαπλά της καθήκοντα. Θυμόμαστε πως η τήρηση των νηστειών της Εκκλησίας μας ήταν απαράβατος κανόνας για μικρούς και μεγάλους, συχνά ακόμη και για τους άντρες. Η νηστεία της Σαρακατσάνας ήταν τόσο στερημένη λόγω του ότι και τα προϊόντα παραγωγής της σαρακατσάνικης κοινωνίας ήταν κατά κανόνα αρτήσιμα, που έμοιαζε να είναι πέρα για πέρα ασκητική μορφή. Είναι αναμφίβολο ότι αυτό βοήθησε πολλοί άντρες και γυναίκες στο να είναι ολιγαρχείς, εγκρατείς, αυστηρά πειθαρχημένοι και προσιλωμένοι στις αρχές και στις αξίες τους, στις οικογενειακές τους παραδόσεις, ώστε να δημιουργήσουν το δικό τους πολιτισμό με τις ιδιαιτερότητές του. Μπορεί η μάνα μας, η πιά μας, η μπαμπά μας, η γιαγιά μας δηλαδή, να μην είχαν ποτέ ανοίξει την Καινή Διαθήκη. Όμως η αυτοθυσία για όλους στον ευρύτερο κοινωνικό χώρο, η άμετρη αγάπη, όχι μόνο σε φραστικό επίπεδο, αλλά κυρίως σε πρακτικό, η συγχωρητικότητα και η χάριστη συμπεριφορά, η χωρίς μέτρο και υπολογισμό εργατικότητα, δίνουν για τη Σαρακατσάνα την εικόνα μιας πνευματικής οντότητας που δεν ξέρω αν θα γνωρίσει ποτέ στο μέλλον η ελληνική κοινωνία. Ήξερε η Σαρακατσάνα πως η πραότητά της, η πίστη της, η αγάπη της είναι καρπή του Αγίου Πνεύματος. Πίστευε χωρίς να τη το έχει διδάξει κανείς πως η υπομονή της την εξομοίωνε κατάτι με το Θεό που είναι Θεός της υπομονής. Ποιος μάθασε τόσο σπουδασμένο στον περίγυρό της, ώστε να αντιβεβαιώσει πως η τροπαλοσύνη της, η εδώς, δηλαδή ήταν από τα πανάρχια χρόνια, στολή για τη γυναίκα και αποτελεί και χριστιανική εντολή το μεταεδούς και σοφροσύνης κοσμήνε αυτάς. Η διάλυση του γάμου της ήταν κάτι αδιανόητο, ακόμη και αν οι συνθήκες συμβίωσης ήταν πολύ δύσκολες. Το διαζύγιο, η κατάρα αυτή της σύγχρονης κοινωνίας, ήταν κάτι ανύπαρκτο, ακόμη και αν υπήρχε δυσαρμονία στο ζευγάρι, γιατί πίστευαν βαθιά στην ιερότητα του γάμου, που δεν αποτελεί μόνο θεσμό, αλλά και μυστήριο. Η Σαρακατσάνα, όσο νέα και εγχείρευε, το ξέρουμε όλοι, τιμούσε διαβίου, μαυροδημένη τον νεκρό άντρα της, αφοσιωμένη στη μνήμη του, και δεν είναι λοιπόν τυχαίος ο συμβολισμός της με την τριγώνα σε ένα τραγούδι, καθώς αυτό το πτερωτό, αυτό το πουλί, δεν ζευγαρώνει μετά το θάνατο του συντρόφου. Ποιος της εμπέδωσε μέσα της το αδιάλειτο του γάμου, ας
Ασφαλώς και δεν ήξερε ότι η τιμή στον άντρα και στο στεφάνι της ήταν αναφορά στην ίδια την αιωνιότητα. Κι όμως ζούσε για αυτή την τιμή και ας μην την καταλάβαινε την ευχή της Εκκλησίας, ανάλογα Κύριε, του στεφάνους αυτών εν τη βασιλεία σου. Ούτε βέβαια τη διαβεβαίωσε κανείς ότι η γυνή σωτίσεται εκ της τεκνογωνίας. Κι όμως αράδιαζε μια ντουζίνα παιδιά μέσα σε τόσο σκληρές συνθήκες και ξέραμε που τα γεννούσε τα παιδιά συχνά και στα καλύβια και χωρίς γυναίκες και χωρίς βοηθούς και στη Στρούγα και στη Στράτα και παντού. Πώς ήταν σίγουροι ότι το να σκοτώνει το σπλάγμα της με τα μέσα της εποχής εκείνης ήταν μεγάλη αμαρτία και δεν αποτολμούσε ποτέ κάτι τέτοιο? Είχε διαβάσει γεροντικά ή τη σχετική μαρτυρία με το όραμα του γέροντα Παλίσιου? Διαβάζω ένα απόσπασμα από το όραμα. Όραμα δεν σημαίνει όνειρο, είναι κάτι που βλέπουμε ενεγρηγώς, δηλαδή όσο είμαστε ξύπνοι. Αριστερά ήταν ένας τόπος ανώμαλος, λέει ο γέροντας, κρυμνώδης και χέρσος, που σιώταν από μια δυνατή βοή, από χιλιάδες φωνές παρακτικές που έκαναν να ραγίζει και η πιο σκληρή καρδιά. Ενώ υπέφερα, άκουσα μια φωνή να μου λέει: «Ο μεν κάμπος με το σπαρμένο σιτάρι που δεν έχει ξεσταγιάσει, είναι το κημητήρι με τις ψυχές των νεκρών που θα αναστηθούν. Ο δε τόπος εκείνος που σύεται από τις παρακτικές φωνές, είναι ο τόπος που βρίσκονται οι ψυχές των παιδιών από τις εκτρώσεις». Πώς μπορούσε η αγράμματη αυτή γυναίκα να διακρίνει την αμαρτία και να την αποφεύγει τόσο συνειδητά? Πώς όμως είναι ανώφελο να αρκούμαστε απλώς σε κάποιες εκδηλώσεις λαογραφικού χαρακτήρα σήμερα και επισημάνσεις που ίσχυαν για τη γυναίκα στο Σαρακατσανέικο μέχρι τα 1950 με 60, οπότε και η σαρακατσάνικη οικογένεια εντάσσεται στην ελληνική κοινωνία και σιγά σιγά αφομοιώνεται. Γιατί αν ένας πολιτισμός, όπως λένε, αξίζει όσο αξίζουν οι γυναίκες του, τότε ο δικός μας με τη Σαρακατσάνα και την Ελληνίδα εν γέννη, την ευσεβή και Ανδρεία, την ηματισμένη και σοφρονούσα από τη Βόρειο Ήπειρο και τα Βαλκάνια μέχρι την Κύπρο και από τον Πόντο μέχρι την Καπαδοκία, που ανέστησε ήρωες και αγίους, διαθέτει σπάνια πρότυπα και αξίες μοναδικά διαχρονικές. Ο κοινωνικός μας ιστός φαίνεται να προσυντίθεται κυρίως εξαιτίας του ευδαιμονισμού, του πανσεξουαλισμού, αλλά και του ξεστρατημένου φεμινισμού, που αποιεροποίησε το γάμο, τη μητρότητα, την οικογένεια. Η δική μας σαρακατσάνικη κληρονομιά, εμποτισμένη από το ελληνοορθόδοξο πνεύμα, διαθέτει, όπως προαναφέρθηκε, άφθονα υγιή και γόνιμα στοιχεία, αξίες και ιδανικά διαχρονικά, πρότυπα σπάνια σαν τη γυναίκα που σήμερα σύντομα σκιαγραφίσαμε. Επομένως, μπορεί αυτός ο πολιτισμός μας να αποτελέσει τη μικρά ζύμη του Ευαγγελίου, το προζύμιο, όπως λέγαμε, για την ανάπλαση και ανανέωση του σύγχρονου πολιτισμού, που κατά κοινή ομολογία περνάει μεγάλη κρίση. Ευχαριστώ. Πολύ συγγνώμη αν ξέφυγα από το χρόνο, Πρόεδρε, αλλά μια φορά μ' ακούσατε για τη Σαρακατσάνα και δεν νομίζω να με ξανακούσετε.